Εδώ είμαστε, φίλες και φίλοι. Ήδη συζητούμε με τους καλεσμένους μας για να τους παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως. Είναι ο κύριος Αλέξανδρος Μπαρμπουνάκης, αντιδήμαρχος εκπαίδευσης και αθλητισμού στο Δήμο της Θεσσαλονίκης. Τι κάνετε, αντιδήμαρχε? Γεια σας, καλησπέρα. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Εταίρος σε πρόγραμμα Δήμο Θεσσαλονίκης. Θα τα πούμε τώρα αναλυτικά σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ο κύριος Θεόδωρος Γράσος είναι κοντά μας, διευθυντής ευρωπαϊκών προγραμμάτων στον όμιλο ΑΚΜΗ, στα γνωστά ιδιωτικά ΙΕΚ. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση. Από Αθήνα, έτσι. Θεσσαλονίκη. Συμμετέχει στο πρόγραμμα ως επικεφαλής εταίρος η ΑΚΜΗ Θεσσαλονίκη. Η ΑΚΜΗ Θεσσαλονίκης. Ναι. Και ο κύριος Νικόλαος Κοκώσης, συνεργάτης του Τμήματος Εκπαίδευσης Ελληνογερμανικού Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου. Μεγάλο, έπρεπε να διαβάσω. Αντιλαμβάνεστε τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλησπέρα σας. Είστε καλά? Μια χαρά είσαι. Λοιπόν, πάμε σε ένα πρόγραμμα όπου έχει να κάνει με στρατηγικές ανάπτυξης συνεργασίας στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, να ξεκινήσω από τον κύριο Γράσο, ότι έχει να κάνει περισσότερο με την εξειδίκευση. Με τον τουρισμό. Με τον τουρισμό. Στην ναι. εξειδίκευση στον τουρισμό. Αυτό που γιατί η εξειδίκευση είναι κάτι που λείπει ακριβώς. την. Ακριβώς, και γι' αυτό και έχουμε πάρει αυτή την χρηματοδότηση σε συνεργασία με τον Δήμο και με το Επιμελητήριο. Αυτό που παρατηρήσαμε είναι ότι ο τουρισμός πλέον εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα, αλλάζει. Και με αυτή την έννοια πλέον χρειάζεται να αλλάξει και το ανθρώπινο δυναμικό και οι δεξιότητες που έχουν. Νέες δεξιότητες όπως ψηφιακή εποχή, TripAdvisor, πώς χειρίζομαι αυτές τις ωραίες πλατφόρμες, νέες προκλήσεις. Και καθίσαμε όλοι μαζί σε ένα τραπέζι, υποβάλαμε μια πολύ ωραία πρόταση στις Βρυξέλλες απευθείας και ήμασταν από αυτούς που εγκρίθηκαν και πολύ χαρούμενοι. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο συνεργαζόμαστε όλοι μαζί, έτσι ώστε να φέρουμε ένα αποτέλεσμα σε τοπικό όμως επίπεδο. Ναι, γιατί τουρισμός δεν είναι μόνο ξενοδοχείο και να πάω να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Είναι δεκάδες επαγγέλματα τα οποία ίσως δεν τα έχουμε πολύ αντιληφθεί ακόμα στην χώρα. Και διαφημίζουμε τον ήλιο και τη θάλασσα. Πολλά πράγματα μπορούμε να διαφημίσουμε γύρω από τον τουρισμό. Έτσι, ναι. Και όχι γι' αυτό μόνο χρειάζεται εξειδίκευση. Χρειάζεται μια πολύ καλή εξειδίκευση. Σκεφτείτε και πόσο πολύ έχει αλλάξει ο κόσμος. Παλιά ένα τουριστικό πρακτορείο κανόνιζε τα πάντα. Σήμερα υπάρχει για παράδειγμα το TripAdvisor, που μπορεί να δημιουργήσει, να καταστρέψει τη φήμη μιας επιχείρησης. Το να μπορούμε πλέον να χειριστούμε αυτές τις νέες πλατφόρμες είναι προκλήσεις και δεξιότητες που τις ζητάνε οι επιχειρήσεις από τον κόσμο. Αυτό είδαμε κάνοντας τοπικές έρευνες στο ανθρώπινο δυναμικό αλλά και στους επιχειρηματίες της πόλης. Μάλιστα, βλέπουμε και την σχετική ιστοσελίδα. Ναι. Αυτή είναι η ιστοσελίδα που έχουμε δημιουργήσει. Είναι σε 3 γλώσσες, αγγλικά, γερμανικά και ελληνικά. Μάλιστα. Το γερμανικά, να συνεχίσουμε με τους καλεσμένους μας, αντιδήμαρχε. Το γερμανικά μπορώ να το καταλάβω, κύριε Κοκώση, μιας και το Ελληνογερμανικό Εμπορικό Βιομηχανικό Επιμελητήριο συμμετέχει σε αυτή την δράση. Είναι ένας εταίρος. Δώστε μας και τη δική σας ταυτότητα στο πρόγραμμα. Ουσιαστικά το Ελληνογερμανικό Επιμελητήριο προσπαθεί να συνδέσει τα δύο κράτη, να δούμε τι ελλείψεις δεξιοτήτων υπάρχουν στις επιχειρήσεις στα δύο κράτη και να μπορούμε αυτό να το γεφυρώσουμε. Όλο το έργο έχει προχωρήσει προς 2 κατευθύνσεις. Η μία έχει να κάνει με την μοντερνοποίηση, ουσιαστικά με το digitalization, και το δεύτερο έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τους διαφορετικούς πελάτες και τις διαφορετικές κουλτούρες τους. Οπότε προσπαθούμε να εστιάσουμε σε βραχύχρονα προγράμματα, συγκεκριμένα μορφωτικά, ας το πούμε, γνωστικά αντικείμενα, για να μπορούμε να έχουμε ένα έξτρα εργαλείο σε αυτούς που παρακολουθούν το πρόγραμμα. Έχουμε δηλαδή γερμανικές επιχειρήσεις οι οποίες ενδιαφέρονται για τον τουρισμό της Ελλάδας. Αυτό δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Αλλά από την άλλη, να αρχίσουμε να υπογράφουμε και συμφωνίες μεταξύ των δύο χωρών πέραν των μνημονίων. Δεν είναι κακό. Ναι, να έχουν κάτι το θετικό. Είναι όλα και προς την ευρωπαϊκή, ας το πούμε, στο European Integration. Πώς μπορεί αυτό δηλαδή να παντρευτεί, να δώσουμε 2-3 παραδείγματα ή κάτι πιο συγκεκριμένο για να το καταλάβουμε? Βεβαίως. Ας πούμε, άμα κάποιος μπορεί να. Ο απότερος σκοπός όλου αυτού του εγχειρήματος είναι κάποιος που έχει εκπαιδευτεί εδώ πέρα να μπορεί ουσιαστικά να εργαστεί στη Γερμανία. Δηλαδή αυτό θέλουμε. Και αντιστρόφως προφανώς, αυτό που είναι στη Γερμανία να έρθει στην Ελλάδα. Θα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο βήμα να μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί οι γερμανικές εταιρείες είναι και πιο αυστηρές όσον αφορά το πλαίσιο, το επίπεδο των εργαζόμενων ή την εξειδίκευση που πρέπει να έχει ένας εργαζόμενος για να εργαστεί σε μια γερμανική εταιρεία.
Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό, Όχι. διότι και στην Ελλάδα έχουμε πολύ μεγάλο επαγγελματισμό σε πάρα πολλά νησιά, και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Δεν έχει να κάνει με το πόσο αυστηρός είναι, αλλά πόσο επαγγελματίας δείχνει ο κάθε υπάλληλος. Και αυτό είναι, Μάλιστα. και αυτό είναι που έχει σημασία. Λοιπόν, και κάπου εκεί, κύριε Παρπουνάκη, κρύβεται το Δήμο Θεσσαλονίκης. Μάλλον το κρύβεται σε εισαγωγικά, βέβαια. Όσον αφορά το πρόγραμμα, δώστε μας τα στοιχεία. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης φυσικά δεν έχει γνώσεις σε σχέση με την φιλοξενία, σε σχέση με τη γαστρονομία, σε σχέση με τη σύντηση του κόσμου, του τουρισμού, των ανθρώπων που θέλουν να συμμετάσχουν σε όλο αυτό. Αυτό που μπορεί να κάνει, και είναι ένας από τους βασικούς εταίρους του Ευρωπαϊκού Προγράμματος, είναι να δημοσιοποιήσει, να επικοινωνήσει, να προωθήσει όλη αυτή τη δράση που ξεκίνησε περίπου εδώ και ένα χρόνο. Συμβάλλουμε με τους εξής τρόπους. Αρχικά προσπαθήσαμε να μαζέψουμε, να συγκεντρώσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ασχολούνται είτε με τη φιλοξενία, δηλαδή με τα ξενοδοχεία και όλες τις υπόλοιπες πλατφόρμες, ας πούμε, στο κομμάτι της φιλοξενίας, αλλά να μαζέψουμε και τον κόσμο που ασχολείται με τη γαστρονομία, τα εστιατόρια της πόλης και όχι μόνο. Να δούμε τα προβλήματα που παρουσιάζονται σε σχέση με την καθημερινότητα, να δούμε τα προβλήματα που παρουσιάζονται και στους ίδιους και στους εργαζόμενους σε αυτές τις επιχειρήσεις. Οπότε καθίσαμε, επικοινωνήσαμε, κάναμε ένα δελτίο τύπου, καταφέραμε, μαζέψαμε φυσικά με τη συνεργασία του ΙΕΚΑΚΜΗ και όλων των υπολείπων φορέων, οι οποίοι είναι βασικοί εταίροι. Τους μαζέψαμε, ακούσαμε και από εκεί και έπειτα δημιουργήθηκε όλη αυτή η πλατφόρμα με τους τρόπους που μπορούμε φυσικά να επωφεληθούν είτε αυτοί που ζουν στη Θεσσαλονίκη, είτε αυτοί όμως που μπορούν διαδικτυακά να επωφεληθούν από αυτό το ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το Erasmus+. Και γι' αυτό το λόγο βρισκόμαστε επίσης και σήμερα εδώ. Μας δίνει τη δυνατότητα να ανακοινώσουμε το τι πρόκειται να συμβεί. Το κάλεσμα θα είναι περίπου για 1.000 ανθρώπους που ενδιαφέρονται γι' αυτό. Θα είναι εντελώς δωρεάν. Θα ξεκινήσουν περίπου τον Μάιο να τρέχει μέσω του διαδικτύου που δείξατε προηγουμένως. Μόνο μέσω του διαδικτύου. Ναι, θα είναι διαδικτυακό. Διαδικτική δηλαδή ο τρόπος που θα μπορέσουν να επιφεληθούν όσοι θελήσουν, και νομίζω είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο χρόνο, είναι το τρίτο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Erasmus+ που δηλώνει συμμετοχή, και φυσικά είμαστε ανοιχτοί και οπουδήποτε και οποτεδήποτε μας εμφανιστεί ο τρόπος που μπορούμε να συμβάλλουμε στη δημοσιοποίηση με όποιον άλλον τρόπο σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, δηλώνουμε συμμετοχή και λέμε ναι. Κύριε Γράσο, ξεκίνησε να πει κάποια χρηστικά στοιχεία, γιατί αυτό θα ρωτούσε ο κ. Παρπουνάκης, λέγοντας ότι θέλει κάποιος να συμμετέχει. Τι μπορεί να κάνει, και να πούμε απλά τι μπορεί να κερδίσει κάποιος, δηλαδή ποιος είναι ο ενδυνάμει ενδιαφερόμενος. Ο δυνάμει ενδιαφερόμενος μπορεί να είναι ο επιχειρηματίας μιας μικρομεσαίας μονάδας φιλοξενίας ανθρώπων, ενός μπουτίκ ξενοδοχείου, αν μπορώ να το εκφράσω έτσι. Μπορεί να είναι ένας άνεργος, μπορεί να είναι ένας απόφοιτος ή και φοιτητής του ΙΕΚ ή κάποιου άλλου ιδρύματος. Αυτό που έχουμε καταφέρει μέσα από το πρόγραμμα είναι να καταλάβουμε τι λείπει. Αυτό μας είπαν οι επιχειρηματίες. Οι επιχειρηματίες μας είπαν ότι, ξέρετε, πλέον έχουμε στην πόλη της Θεσσαλονίκης εισερχόμενο τουρισμό, για παράδειγμα, από το Ισραήλ. Η συμπεριφορά των ανθρώπων απέναντι σε αυτούς τους νέους φιλοξενούμενους είναι διαφορετική και πρέπει να είναι διαφορετική από αυτή που έχουμε συνηθίσει. Ακριβώς. Πρέπει το βλέμμα μας να είναι διαφορετικό. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν που λείπει σήμερα στην πόλη είναι η κατοχή τέτοιου είδους δεξιοτήτων. Εμείς λοιπόν τι κάνουμε, μαθαίνοντας τις ελλείψεις, σχεδιάζουμε αυτή τη στιγμή στοχευμένα εκπαιδευτικά προγράμματα, θα είναι 2, ένα για τις ψηφιακές δεξιότητες και ένα για την πολυπολιτισμικότητα, έτσι ώστε οι ενδιαφερόμενοι να μπορούν, ολοκληρώνοντας ένα τέτοιο πρόγραμμα των 20-40 ωρών, εκεί θα κειμένονται, να έχουν τις βασικές δεξιότητες που χρειάζονται για να μείνει το ίδιο ικανοποιημένος ένας φιλοξενούμενος από το Ισραήλ ή ένας Τούρκος, όπως πολύ σωστά είπατε, με έναν Ευρωπαίο, με έναν Βορειοευρωπαίο. Αυτός είναι ο στόχος μας. 1.000 περίπου άνθρωποι θα ωφεληθούν. Οι εγγραφές θα ανακοινωθούν με πανηγυρικό τρόπο, έτσι ώστε να μπορούν πραγματικά να συγκεντρώσουμε τους ανθρώπους που επιθυμούμε, και θα είναι μεγάλη μας χαρά αν και τότε μπορέσουμε να έχουμε μια αντίστοιχη κουβέντα, έτσι ώστε να σας δείξουμε και ολοκληρωμένο. Αυτό είναι το μόνο εύκολο, τα αποτελέσματα πρέπει να τα δούμε, γιατί για να πάω στον κύριο Κοκώση, ότι εάν συμπεριφέρεσαι καλά στον τουρίστα, είναι η καλύτερη διαφήμιση της χώρας προς τα έξω, το στόμα με στόμα που λένε, γιατί το διαδίδει. Εννοείται. Είναι
το image μιας ειδικά τουριστικής επιχείρησης είναι ο ίδιος ο εργαζόμενος του. Αν ο ίδιος ο εργαζόμενος έχει τα απαραίτητα social skills και τις απαραίτητες δεξιότητες, θα μπορέσει να διαφημίσει ο ίδιος από μέσα την ίδια την επιχείρηση. Αναφερόμαστε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προφανώς. Αυτό είναι. Πάντα, ναι, το λέω, μιλάμε αγγλικά στην εκπομπή, αλλά πρέπει να τα καταλαβαίνει και ο κόσμος. Γι' αυτό το λέω. Για να μπορεί, γιατί με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή μία από τις δύο είπατε ότι είναι ψηφιακές δεξιότητες, έχει να κάνει και με το πώς η επιχείρηση μπορεί να φτάσει στα πέρατα της γης και να γίνει γνωστή μέσα από το ίντερνετ. Βέβαια. Έτσι, είναι απαραίτητο να τη βρει την επιχείρηση μέσα σε όλα αυτά. Υπάρχουν. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, το ρωτάω έτσι λίγο τώρα εκτός πρωτοκόλλου που λένε σε αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχουν πολλές γερμανικές εταιρείες που ενδιαφέρονται να επενδύσουν στη χώρα πάνω στο κομμάτι του τουρισμού. Βέβαια, εννοείται. Δεν σταματάει ποτέ, δεν με σταματάει ποτέ αυτό το. Ο τουρισμός είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος κλάδος για την Ελλάδα και υπάρχει πάντα ενδιαφέρον. Έχοντας επενδύσεις όπως είναι τα αεροδρόμια σε πρώτη φάση, από όσο γνωρίζω, τώρα που μου έρχεται χοντρικά στο μυαλό, που ο τουρισμός είναι, κύριε Μπαρμπουνάκη, και ο κράχτης, αν θέλαμε, της βιομηχανίας. Δεν έχουμε άλλη βιομηχανία τόσο ισχυρή. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς, γιατί μιλάτε τώρα συνολικά για όλη την Ελλάδα. Και για την κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα. Θεσσαλονίκη. Αν κοιτάξουμε μοχλούς ανάπτυξη, δηλαδή, για να πεις ότι βγαίνουμε λίγο από αυτό το πράγμα το οποίο ζούμε τα τελευταία 10 χρόνια, ο τουρισμός είναι ο πυλώνας. Αν έχουμε κάπου να ελπίζουμε αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή, είναι στον τουρισμό και στο τουριστικό προϊόν της Ελλάδος. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα, το τελευταίο διάστημα, έχουν αυξηθεί ο τουρισμός και στη Θεσσαλονίκη. Παράλληλα όμως έχουμε δει και την προέλευση των τουριστών να αλλάζει, δηλαδή από τα στοιχεία που έβλεπα τις προάλλες, νούμερο 1 τουρίστες στην πόλη μας αυτή τη στιγμή είναι οι Εβραίοι. Οι οποίοι μέσα σε έναν χρόνο κατάφεραν και άλλαξαν τελείως το τουριστικό προφίλ της πόλης και μάλιστα με τη δημιουργία του Μουσείου του Ολοκαυτώματος τα επόμενα χρόνια νομίζουμε ότι θα έχουμε τη χαρά η Θεσσαλονίκη να έχει μια τεράστια επισκεψιμότητα από εκείνες τις περιοχές. Επομένως. Και το Μουσείο του Ολοκαυτώματος είναι κάτι που θα απογειώσει τον τουρισμό από εκεί. Από το. Ακριβώς. Ισραηλίτες δεν είναι κάτι απλό. Οι Ισραηλίτες, οι οποίοι δεν έρχονται μόνο από το Ισραήλ, όμως θα έρχονται από όλο τον κόσμο. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Και θα είναι ένα σημείο αναφοράς της Θεσσαλονίκης στον παγκόσμιο χάρτη. Νομίζω μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Να μην περιευτολογήσω, αλλά του Γιάννη Μπουτάρη που έδωσε νομίζω τα πάντα. Εντάξει, έχουμε και προεκλογική περίοδο, οπότε μια κουβέντα παραπάνω. Ναι, νομίζω όμως είναι μια πραγματικότητα. Και επομένως όλο αυτό το πρόγραμμα θα ωφελήσει και τους ανθρώπους που ασχολούνται, όπως προαναφερθήκαμε, στον τουρισμό, για να καταλάβουν και την κουλτούρα όλων αυτών των ανθρώπων, γιατί είχαμε συνηθίσει στους Ευρωπαίους τουρίστες όλο το προηγούμενο διάστημα, αλλά τώρα βλέπουμε σιγά σιγά τους Βαλκάνιους, τους Τούρκους, βλέπουμε τους Ισραηλινούς και νομίζω αλλάζει τους Κινέζους που σιγά σιγά βλέπουμε να αναπτύσσονται, να γίνονται όλο και περισσότεροι στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Οπότε και εμείς ως άνθρωποι που ασχολούμαστε με τον τουρισμό να τροποποιήσουμε τη συμπεριφορά μας απέναντί τους, γνωρίζοντας και την κουλτούρα τους. Μάλιστα. Κύριε Γράσο, έχοντας το έμψυχο δυναμικό αλλά και την νεολαία στα ΙΕΚΑΚΜΗ, νομίζω ότι δίνει τη δυνατότητα και σε πολλά παιδιά να ακολουθήσουν και έναν δρόμο της επαγγελματικής αποκατάστασης. Γιατί δεν είναι εύκολο να βρούμε δουλειά σήμερα στη χώρα και θα μας φύγουν σε άλλες χώρες, όπως είπε ο κ. Κοκκόσης προηγουμένως. Και δεν το θέλουμε αυτό. Φτάνει, έχουν φύγει αρκετοί. Συμφωνούμε απόλυτα και εγώ θα ήθελα να προσθέσω ότι ειδικά στο κομμάτι του τουρισμού και όπως έχει προκύψει από αυτό το έργο, η Ελλάδα είναι εξαγωγέας τεχνογνωσίας. Βλέπουμε ότι από την ανάλυση των προγραμμάτων σπουδών που υπάρχουν στη Γερμανία των αντίστοιχων και των ελληνικών, τα δικά μας τα προγράμματα είναι πολύ πιο κοντά σε αυτό που χρειάζεται σήμερα η αγορά και αυτό μας χαροποιήσει ιδιαίτερα. Αυτό είναι το πρώτο σκέλος. Το δεύτερο σκέλος είναι ότι εμείς έχουμε καταφέρει μέσα από αυτό το πρόγραμμα να μάθουμε και να εξελίξουμε τα προγράμματά μας. Για παράδειγμα, δημιουργούμε τα Hospitality Lab. Προσπαθούμε σιγά σιγά να αναμορφώνουμε τα προγράμματα έτσι ώστε να ταιριάζουν απόλυτα. Θέλω να καταλαβαίνει και ο συντάκτης μου. Τι σημαίνει? Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι, για παράδειγμα, από την έρευνα προέκυψε πως ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που έχουν οι εισερχόμενοι σε μια ξενοδοχειακή μονάδα είναι πως δεν γνωρίζουν το on the job. Για παράδειγμα, πώς διαμορφώνω τέλεια ένα δωμάτιο, πώς προχωράω και απευθύνομαι σε ένα πελάτη. Και η αλήθεια είναι ότι έχουμε πάρα πολλά ξενοδοχεία τα οποία δημιουργούνται στη Θεσσαλονίκη. Τεράστια. Έτσι. Και το, ακριβώς. Και το Olympus Nausa είναι κάτι το οποίο τώρα επενδύεται με 5,5 εκατομμύρια η αγορά και άλλα πόσα δεν θυμάμαι θα ρίξει για την κατασκευή. Να φτιάξει, αλλά και η Αντιγονιδών
Στην Συγκρού γίνεται άλλο ένα. Δηλαδή είναι πολλά τα οποία γίνονται μπουτίκ, ξενοδοχεία. Μπουτίκ λέγεται αυτό. Μην μου ζητάς το πω στα ελληνικά. Έτσι. Λοιπόν, τα οποία πρέπει να δουλέψουν Έλληνες αυτά. Δηλαδή πρέπει να εκπαιδευτούμε με λίγα λόγια. Έτσι, ναι. Ναι, και πρέπει ταυτόχρονα. Και αυτό προσφέρει και το Εράσμος. Προσπαθώ να καταλάβει ο κόσμος τι μπορεί να πετύχει μέσα από τη συμμετοχή σε αυτά τα προγράμματα. Έτσι. Η λογική όλων αυτών των προγραμμάτων είναι ότι επειδή ακριβώς ο κόσμος πλέον αλλάζει ραγδαία, δεν αρκεί η διετής φοιτηση. Χρειάζεται συνεχώς να επενδύουμε στους εαυτούς μας, να εκπαιδευόμαστε και να καταλαβαίνουμε προς τα πού πηγαίνει ο κόσμος. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε μέσα από το έργο και είναι από τα λίγα έργα που στοχεύουμε τοπικά. Δεν κοιτάμε πολύ συγκεκριμένα ποιες είναι οι ανάγκες της Θεσσαλονίκης. Ακριβώς. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα με την ανταπόκριση που υπήρχε, κυρία Αντιδήμαρχε. Λοιπόν, πότε θα ανοίξουν, τώρα εδώ ποιος θέλει απαντάει, δεν ξέρω τα παιδεία σας, πότε θα ανοίξει αυτή η πλατφόρμα ώστε να μπορείς κάποιος να εκδηλώσει ενδιαφέρον? Τον Μάιο υπολογίζω. Τον Μάιο. Οπότε έχουμε Φεβρουάριο, έχουμε χρόνο. Και πότε ξεκινάει αυτό το εξάμηνο πρόγραμμα? Κατευθείαν. Το Μάιο ανοίγει, εγγράφεσαι, ξεκινάς και το παρακολουθείς online. Πού γίνονται? Online. Ο χώρος, όχι. Online. Online είναι και το μάθημα. Ναι. Α, ναι. Και αυτή είναι η λογική ποια είναι. Η λογική είναι ότι δεν θέλουμε να περιορίσουμε τον επιχειρηματία, τον υπάλληλο, ώστε είναι να... και δημότης online, τον μπερδευτούμε στο τέλος. Θέλουμε λοιπόν να τον φέρουμε σε μια κατάσταση που όποτε εκείνος επιθυμεί να ολοκληρώσει ένα πρόγραμμα και όταν τελειώσει... Εντάξει, θα υπάρχει όμως ένας χρόνος που δεν θα μπορεί να τον υπερβεί, έτσι. Καλά, εννοείται. Δεν μπορεί να το κάνει ένα αιώνιος στο Εράσμος. Και θα υπάρχει και μια εξέταση στο τέλος ώστε να βεβαιωθούμε ότι όντως αυτές οι δεξιότητες που επιθυμούσαμε αποκτήθηκαν. Μπορούν να πάρουν μέρος όλοι όσοι σχετίζονται με τον τουρισμό ή και όλοι οι υπόλοιποι που θέλουν να ασχοληθούν με τον τουρισμό, ας πούμε? Το πρόγραμμα θα είναι έτσι διαμορφωμένο ώστε να κεντρίζει ανθρώπους που ήδη έχουν μια επαφή. Γιατί? Ακριβώς. Διότι αν δεν το κάνουμε αυτό, δεν θα πετύχουμε την εξειδίκευση που χρειαζόμαστε. Έτσι. Ευχαριστώ θερμά. Θέλετε να προσθέσετε κάτι? Είναι κάτι που δεν είπαμε ως προς το χρηστικό κομμάτι, Δήμαρχε. Υπόθηκαν όλα. Υπόθηκαν όλα. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις. Καλή επιτυχία και περιμένουμε τα αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.